Και εμείς θα περάσουμε γρήγορα στον συνάδελφο από την ναυτεμπορική, Θοδωρή Λαΐνα, να δούμε μαζί ειδήσεις από το χώρο της τεχνολογίας. Θοδωρή, καλώς απόγευμα. Καλό απόγευμα. Ξεκινάμε με μια μαύρη τρύπα που καταπίνει κάθε μέρα ένα άστρο σαν τον ήλιο. Μπορείς να μας εξηγήσεις αυτήν την είδηση, την εντυπωσιακή. Είχαμε καιρό να βάλουμε έτσι διαστημικά το θέμα, αλλά προσπαθούμε να είναι πάντα και να υπάρχει και μια οπτικό υλικό έτσι εξίσου ενδιαφέρον, εντυπωσιακό, όπως θα δουν οι τηλεθεατές τώρα. Πράγματι, στα βάθη του σύμπαντος, πολύ μακριά, σε απόσταση 12 δισεκατομμυρίων ετών φωτός, ας πούμε, κοντά στις άκρες του σύμπαντος, το πούμε. Ναι. Εντοπίστηκε μια μαύρη τρύπα τεραστίων διαστάσεων, η οποία κάθε μέρα μεγαλώνει και περισσότερο, γιατί καταναλώνει, καταπίνει, να το πούμε έτσι, τεράστιες ποσότητες ύλης που βρίσκονται γύρω της. Να πούμε ότι οι μαύρες τρύπες έχουν ένα τρομερό βαρυτικό πεδίο, το οποίο συλλαμβάνει, παγιδεύει οτιδήποτε ύλη υπάρχει στο βαρυτικό τους βεληνικές, να το πούμε έτσι. Η συγκεκριμένη λοιπόν καταπίνει, είπαν οι επιστήμονες που το εντοπίσαν το φαινόμενο, καταπίνει ύλη ίση με ένα άστρο σαν τον ήλιο κάθε μέρα. Mm-hmm. Και μεγαλώνει αναλόγως. Το εντυπωσιακό επίσης είναι ότι γι' αυτό το λόγο εκπέμπει ενέργεια φωτεινότητας ίσης με 500 τρισεκατομμύρια ήλιους. Είναι ασύλληπτο, έτσι. Είναι ασύλληπτο. 500, Θοδωρή, είναι... 500, δηλαδή, σαν να υπάρχει ένα άστρο, 500 τρισεκατομμύρια φορές μεγαλύτερο φωτεινότητας από τον ήλιο. Είναι ασύλληπτο, έτσι. Αυτό να το φανταστούμε ως ένα απλό φαινόμενο που συντελείται ή και κάτι που μπορεί να δημιουργήσει και κάποιες παρενέργειες ή μπορεί να είναι και επικίνδυνο σίγουρα... ακόμη. Όχι, δεν είναι επικίνδυνο για μας, είναι σε πολύ μεγάλη απόσταση. Απλά σίγουρα εκεί, στο περιβάλλον, εκεί που βρίσκεται στο γαλαξία που βρίσκεται η συγκεκριμένη μαύρη τρύπα, τα φαινόμενα που θα παράγονται θα είναι πολύ ίσως και σπάνια και πρωτόγωνα και εντυπωσιακά που ίσως επιστήμονες δεν τα έχουμε δει, δεν τα ξέρουμε. Έτσι. Και ίσως βέβαια είναι τόσο μακριά που αν και τα τεχνικά μέσα που έχουμε το εντοπίσανε, ίσως είναι δύσκολο να εντοπίσουμε και τα γιατί εντοπίσανε, ήρθε μέσα το φως. Δηλαδή, πέρασε 12 δισεκατομμύρια χρόνια το φως να φτάσει εδώ, έτσι. Και εντοπίστηκε από τηλεσκόπιο, πέρασε το επίγειο, όχι τα διαστημικά. Θοδωρή, πραγματικά εντυπωσιακό και το βλέπουμε και αυτή τη στιγμή στα πλάνα μας. Είναι αυτό που λες, μια εικόνα χίλιες λέξεις. Ναι, βλέπω μια εικόνα από μια βαρμετρία που καταπίνει άστρο. Δηλαδή αυτό γίνεται εκεί αυτή τη στιγμή. Αυτό βλέπουν οι τηλεθεατές στις οθόνες τους. Mm-hmm. Αυτό συμβαίνει. Και αυτό που συμβαίνει, βλέπουν οι τηλεθεατές στις οθόνες τους, συμβαίνει κάθε μέρα. Δηλαδή η μαύρη τρύπα καταπίνει άστρο σαν τον ήλιο κάθε μέρα. Και αυτό είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Όπως είπαμε, τέτοιου είδους τέτοια φωτεινότητα σαν τον ήλιο, 500-400 εκατομμύρια φορές. Δεν έχουμε τα μέσα να το παρακολουθούμε τόσο στενά, αλλά είναι φοβερό.